Γεια χαρά στους φίλους. Είμαι ο Δημήτρης από το κανάλι μου, το Greek Farmer. 1 Δεκεμβρίου σήμερα, εν μέσω κακοκαιρίας μπόρα. Ευτυχώς μέχρι στιγμής εδώ στην περιοχή μας η βροχή που έριξε είναι ποτιστική και έχουμε έρθει στο ελαιοτριβείο να πατήσουμε τις ελιές μας, να πάρουμε το πρώτο λάδι της χρονιάς, να δούμε τι αναλογία βγάζει και θα σας δείξω λίγο αργότερα την διαδικασία, τα αποτελέσματα και ελπίζω να πάνε όλα καλά. Θα τα πούμε σε λίγο. Εδώ βρισκόμαστε στον χώρο που ρίχνουν τις ελιές στο αναβατόρ. Το αναβατόρ τις ανεβάζει ψηλά, μετά ένα μηχάνημα φυσάει τα φύλλα για να καθαρίσουν οι ελιές, μετά πλένονται, μετά μπαίνουν σε ένα δεύτερο αναβατόρ και από εκεί και μετά πηγαίνουν στους μαλακτήρες να πιάσουν την θερμοκρασία που απαιτείται για να πάει μετά στο δεκάρτερ να γίνει ο διαχωρισμός του πυρήνα και αργότερα, λίγο παραπέρα, ο διαχωρισμός του νερού από το λάδι για να πάρει ο παραγωγός το ελαιόλαδο. Ξανά μαζί, φίλες και φίλοι, ήρθε και η δικιά μας σειρά τώρα να ρίξουμε τις ελιές στο ελαιοτριβείο. Τα φαινόμενα εδώ πέρα αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε έξαρση, που έχει πέφτει πολύ νερό αυτή τη στιγμή. Έχω φέρει περίπου 25 κλούβες, άρα δηλαδή καμιά 500 κιλά ελιές, να δούμε τι απόδοση θα πιάσουμε και θα σας ενημερώσω στο τέλος για τα αποτελέσματα. Αυτά προς το παρόν, θα συνεχίσουμε σε λίγο. Λοιπόν, να ενημερώσω τους φίλους του καναλιού. Τελειώσαμε με το λάδι. Από 500 κιλά περίπου ελιές βγάλαμε 113 κιλά λάδι, μείον το δικαίωμα 13% περίπου. Μας έχει μείνει περίπου 100 κιλά. 1 στα 5 δηλαδή πήγε περίπου. Πολύ καλά ήτανε και του χρόνου καλύτερα. Θα τα πούμε σε καινούριο επεισόδιο, φίλοι μου. Καλή συνέχεια.